Ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Η ψυχική υγεία είναι απαραίτητο στοιχείο για την ανάπτυξη και την όλη υγεία ενός παιδιού. Είναι ένα σημαντικό χαρακτηριστικό στην ψυχολογία ενός παιδιού, γιατί η καλή ψυχική υγεία είναι και αυτό που το βοηθά να αναπτύξει ένα υγιή, αναπτυξιακό, κοινωνικό, συναισθηματικό, ψυχικό και σωματικό επίπεδο. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η ψυχική υγεία δεν είναι απλά η ύπαρξη κάποιας ψυχικής διαταραχής, αλλά ορίζεται ως η κατάσταση συναισθηματικής ευεξίας, όπου το άτομο αντιλαμβάνεται τις ικανότητές του, μπορεί να αντεπεξέλθει στο στρες, μπορεί να εργαστεί παραγωγικά και είναι σε θέση να συνεισφέρει με άνεση στην κοινότητά του. Μέσα από αυτό τον ορισμό βλέπουμε ότι δίνεται έμφαση στη λειτουργικότητα του ατόμου στο ευρύτερο κοινωνικό του περιβάλλον μέσα από τη συμβίωσή του με άλλα άτομα. Προσδιορίζοντας την ψυχική υγεία, είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι η ικανότητά μας να αντλήσουμε ευχαρίστηση και ικανοποίηση από το περιβάλλον μας βοηθά να διατηρήσουμε τόσο την ψυχική μας ισορροπία όσο και τη σωματική μας υγεία, δύο από τα απαραίτητα συστατικά για να έχουμε μια καλή ποιότητα ζωής. Όσο αφορά τα παιδιά, η ψυχική υγεία των παιδιών έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο σκέφτονται και νιώθουν για τον εαυτό τους και τον κόσμο γύρω τους. Η ψυχική υγεία ενός παιδιού επηρεάζει το πώς σκέφτεται, αισθάνεται και ενεργά εσωτερικά και εξωτερικά. Όταν τα παιδιά έχουν καλή ψυχική υγεία, νιώθουν χαρούμενα, αναπτύσσουν το αίσθημα της ευχαρίστησης και της ικανοποίησης, μαθαίνουν καλύτερα, αναπτύσσουν υγιείς σχέσεις με την οικογένεια και τους φίλους τους και διαχειρίζονται καλύτερα τα συναισθήματά τους. Τα βασικά χαρακτηριστικά της ψυχικής υγείας των παιδιών και των εφήβων είναι ικανότητα προσαρμογής, επίγνωση του εαυτού και του ρόλου του ως κοινωνικό όν, ικανότητα συναισθηματικής συναλλαγής στις διαπροσωπικές σχέσεις, επικοινωνία, ψυχική αθεκτικότητα. Όταν όμως τα παιδιά αντιμετωπίζουν προβλήματα στην ψυχική τους υγεία, γίνονται πιο ευάλωτα στο να αναπτύξουν προβληματικές συμπεριφορές και αρνητικά συναισθήματα, όπως αγωνία, άγχος, θλίψη ή και θυμό. Και αυτό γιατί προκαλούνται διαταράξεις στην σκέψη, τις συμπεριφορές, τις κοινωνικές δεξιότητες και στη ρύθμιση των συναισθημάτων τους. Όταν εντοπιστούν τέτοιες συμπεριφορές, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει κάποια μορφής ψυχοπαθολογία, δηλαδή παθολογία στην ψυχική υγεία των παιδιών. Η παιδική και εφηβική ψυχοπαθολογία είναι η αναφορά στην ύπαρξη προβληματικών συμπεριφορών στο παιδί, που με τη σειρά τους δημιουργούν ένα μοτίβο συμπτωμάτων και που αυτά με τη σειρά τους συνθέτουν την ύπαρξη ψυχικής διαταραχής, όπως άγχος, κατάθλιψη, δέπεια, αυτισμός και διαταραχές συμπεριφοράς. Με βάση πρόσφατα επιδημιολογικά δεδομένα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, 2 στα 10 παιδιά αντιμετωπίζουν προβλήματα ψυχικής υγείας. 166 εκατομμύρια έφηβοι από όλο τον κόσμο ζουν με ψυχική διαταραχή, εκ των οποίων 46.000 πεθαίνουν κάθε χρόνο από αυτοκτονία. Πώς μπορούμε να διαχωρίσουμε εάν ένα παιδί έχει καλή ψυχική υγεία ή εάν αντιμετωπίζει προβλήματα και διατάραξη? Αυτό μπορεί να γίνει αξιολογώντας πότε μια συμπεριφορά είναι φυσιολογική ή πότε αποκλίνει από τα φυσιολογικά επίπεδα και γίνεται παθολογική. Ο τρόπος αξιολόγησης του διαχωρισμού φυσιολογικής ή μη συμπεριφοράς στα παιδιά προσδιορίζεται με βάση το αναπτυξιακό πλαίσιο, την ηλικία τους. Σύμφωνα με την αναπτυξιακή ψυχολογία, η φυσιολογικότητα εκτιμάται με κριτήριο το ομαλό πέρασμα από μία φάση ανάπτυξης της προσωπικότητας του παιδιού στην άλλη. Η φυσιολογική ανάπτυξη ακολουθεί μια κανονική προβλέψιμη πορεία καθώς το παιδί μεγαλώνει. Οι προβληματικές συμπεριφορές αποτελούν αποκλίσεις από αυτήν την πορεία, με αποτέλεσμα να έχουμε αναπτυξιακή ψυχοπαθολογία. Ακολουθεί το κριτήριο της απόκλισης από την αποδεκτή για την κοινωνία συμπεριφορά. Εδώ εννοούμε ότι η φυσιολογική θεωρείται συμπεριφορά που ακολουθεί τους κανόνες και τους νόμους μιας κοινωνίας, σεβόμενη τα δικαιώματα των άλλων. Άρα, αποκλίνουσα θεωρείται εκείνη που παραβιάζει τα δικαιώματα των άλλων και ενοχλεί τους άλλους ανθρώπους με ανάρμοστες συμπεριφορές. Για παράδειγμα, θεωρείται παθολογική συμπεριφορά όταν ένα παιδί καταστρέφει αυτοκίνητα στον δρόμο, ασκεί βία πάνω σε άλλους ανθρώπους ή ζώα και κλέβει. Ακόμα ένα βασικό κριτήριο είναι εκείνο της λειτουργικότητας. Για να θεωρηθεί μια συμπεριφορά αποκλίνουσα, πρέπει να προκαλεί τη λειτουργία σε έναν τομέα της ζωής του ανήλικου.
δηλαδή όταν το παιδί δεν μπορεί να εκτελέσει τη φυσική του λειτουργία. Ένα παράδειγμα γνωστικής της λειτουργίας είναι όταν ένα παιδί έχει πρόβλημα συγκέντρωσης, τότε δεν μπορεί να συγκεντρωθεί στην τάξη και να παρακολουθήσει μάθημα και ούτε μπορεί να συγκεντρωθεί να ακούσει κάποιον που του μιλάει και να αναπτύξει διάλογο. Το τελευταίο κριτήριο είναι αυτό της δυσφορίας. Για παράδειγμα, ένα παιδί που φοβάται το σκοτάδι υπερβολικά βιώνει έντονο και επίμονο φόβο και άγχος όταν βρίσκεται σε σκοτάδι ή όταν σκεφτεί ότι μπορεί να βρεθεί σε αυτό. Αυτά τα συναισθήματα του προκαλούν αναστάτωση δυσφορίας. Το σημαντικό με βάση όλα αυτά τα κριτήρια είναι η προβληματική συμπεριφορά να προκαλεί σημαντική αρνητική επίπτωση στην κοινωνική και σχολική λειτουργικότητα του παιδιού. Συγκεκριμένα, αν πάρουμε το παράδειγμα που είπαμε πριν, είναι αναμενόμενο στα παιδιά, ειδικά σε μικρή ηλικία, να αποσπάται εύκολα η προσοχή τους ή να κουράζονται όταν πρέπει να συγκεντρωθούν πολλή ώρα. Αυτό δεν είναι πρόβλημα όταν δεν έχει αρνητικές επιπτώσεις στην απόδοσή του στο σχολείο ή στην διεκπεραίωση των καθημερινών του δραστηριοτήτων και εργασιών. Εάν όμως το παιδί δεν μπορεί να συγκεντρωθεί σχεδόν καθόλου ή προσπαθεί και δεν τα καταφέρνει και αυτό με τη σειρά του φέρνει χαμηλή σχολική απόδοση και άλλα προβλήματα στη συμπεριφορά του παιδιού, τότε σημαίνει ότι το πρόβλημα συγκέντρωσης είναι παθολογικό γιατί προκαλεί αρνητικές επιπτώσεις. Πότε ένα παιδί ή ένας έφηβος είναι πιο πιθανόν να εμφανίσει ψυχοπαθολογικές συμπεριφορές? Η μελέτη των πιθανών αιτιών ή αλλιώς των παραγόντων κινδύνου είναι βασικό στοιχείο στον τομέα της ψυχικής υγείας γιατί μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα την παθολογία της. Πολλές έρευνες έχουν μελετήσει τους παράγοντες εκείνους που μπορεί να προδιαθέτουν, να προκαλούν ή και να πυροδοτούν μια συμπεριφορά στο παιδί και τον έφηβο. Τα ευρήματα αυτών των ερευνών καταλήγουν σε 4 βασικές αιτίες. Η πρώτη είναι το προβληματικό οικογενειακό περιβάλλον. Συγκεκριμένα, έρευνες έχουν δείξει ότι όταν υπάρχει δυσλειτουργία στην οικογένεια και αυτή χαρακτηρίζεται από έλλειψη συναίσθησης, ψηλά επίπεδα συγκρούσεων, κακή επικοινωνία, μη διαφοροποίηση ρόλων και χαμηλή ικανότητα προσαρμοστικότητας, τότε το παιδί είναι πιο πιθανό να αναπτύξει είτε εσωτερικευμένα προβλήματα όπως αγχώδεις διαταραχές και κατάθλιψη, είτε εξωτερικευμένα προβλήματα όπως εναντιωματική προκλητική διαταραχή και διαταραχή διαγωγής. Η δεύτερη βασική αιτία είναι ο βιολογικός παράγοντας, όπως σχετίζεται κύρια με την εμφάνιση νευροαναπτυξιακών διαταραχών στα παιδιά, όπως η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας και διαταραχή αυτιστικού φάσματος. Για παράδειγμα, ο αυτισμός σχετίζεται με γονιδιακές μεταλλάξεις, ψηλά επίπεδα σερωτονίνης και ταχεία ανάπτυξη του εγκεφάλου στα πρώτα στάδια ανάπτυξης του εμβρίου, με αποτέλεσμα να προκαλείται βλάβη στη λειτουργία του εγκεφάλου. Και συγκεκριμένα, σε 2 περιοχές, την αμυγδαλή και τον έλικα του προσαγωγείου, όπου το πρώτο συνδέεται με την επεξεργασία και κατανόηση συναισθημάτων και το δεύτερο με την επεξεργασία εκφράσεων του προσώπου. Η τρίτη αφορά κοινωνικούς παράγοντες όπως οι κακές σχέσεις, ύπαρξη λίγων φίλων και ο σχολικός εκφοβισμός. Συγκεκριμένα, παιδιά τα οποία δεν έχουν φίλους έχουν διπλάσιες πιθανότητες να εμφανίσουν συμπτώματα από τα παιδιά που δηλώνουν ότι έχουν φίλους. Ακόμη, όσο αφορά το σχολικό εκφοβισμό, παιδιά που είναι θύτες είναι πολύ πιθανό ενηλικιώνοντας να εξωτερικεύσουν χαρακτηριστικά αντικοινωνικής προσωπικότητας. Ενώ παιδιά που είναι θύματα έχουν περισσότερο από 50% πιθανότητα να εμφανίσουν κατάθλιψη, μετατραυματικό στρες, τάσεις αποφυγής και επιθετικότητα. Η τέταρτη αφορά έναν παράγοντα που έχει έμμεση επίδραση πάνω στα παιδιά και αυτός είναι η ψυχοπαθολογία του γονέα. 1 στα 14 παιδιά που εμφανίζουν προβλήματα ψυχικής υγείας προέρχονται από γονέα που πάσχει ο ίδιος από κάποια ψυχική διαταραχή. Όπως για παράδειγμα, μια μητέρα που πάσχει από κατάθλιψη με αποτέλεσμα να μην είναι παρούσα στις ανάγκες του παιδιού. Παιδιά με τέτοιες μητέρες έχουν 2 με 3 φορές περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν και τα ίδια κατάθλιψη. Τέλος, θα πρέπει να πούμε ότι δεν πρέπει να μελετάμε μόνο τους παράγοντες κινδύνου που μπορεί να προκαλέσουν διατάραξη στην ψυχική υγεία των παιδιών, αλλά και τους παράγοντες εκείνους που τα προστατεύουν από τέτοια προβλήματα και που τους βοηθούν να διατηρήσουν την ψυχική τους υγεία σε πολύ καλά επίπεδα. Με βάση ευρήματα από διάφορες έρευνες, αυτοί οι παράγοντες είναι να έχουν καλή σωματική υγεία, διατηρώντας μια ισορροπημένη διατροφή όπου θα λαμβάνουν όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά για να είναι υγιεί. Να έχουν χρόνο να απολαμβάνουν το παιχνίδι τους, αφήνοντάς τους ελεύθερους να δημιουργήσουν τους δικούς τους κανόνες και να λειτουργήσουν με τη δική τους φαντασία.
να ζουν σε ένα σχολικό περιβάλλον το οποίο τους προσφέρει τη δυνατότητα να λάβουν πρωτοβουλίες, να μάθουν και να συναναστραφούν με άλλα άτομα της ηλικίας τους. Να ζουν σε ένα αρμονικό σπίτι όπου λαμβάνουν αγάπη, εμπιστοσύνη, κατανόηση και ασφάλεια. Εν κατακλείδη, η κατανόηση των φυσιολογικών και μη φυσιολογικών συμπεριφορών ενός παιδιού ή εφήβου συνδέεται άμεσα με την κατανόηση της ψυχικής του υγείας. Η μελέτη της ψυχικής υγείας των ανηλίκων βοηθά ολόκληρη την κοινωνία, το εκπαιδευτικό σύστημα, την οικογένεια να προβούν σε στρατηγικές αντιμετώπισης των προβλημάτων των παιδιών και των εφήβων. Γιατί στόχος μιας κοινωνίας πρέπει να είναι να καλλιεργήσει ένα χαρούμενο, ασφαλές περιβάλλον με καλές συνθήκες διαβίωσης που παρέχει καλή ποιότητα ζωής. Έτσι, θα μπορούν να αναπτύσσονται παιδιά που είναι ανθεκτικά, αισιόδοξα, νιώθουν ότι ανήκουν σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον, έχουν τον έλεγχο της ζωής τους και μεγαλώνουν ψυχικά υγιή. Ευχαριστώ.